Δίνουμε μυστικά και tips και δίνουμε λύσεις σε όλες και όλους εσάς. Σε όλα τα προβλήματα που μπορεί να σας απασχολούν, με βασικότερο την ακμή που σας αναφέραμε και την Τετάρτη. Έχουμε ατύχημα. Έχουμε ατύχημα, ένα μικρό μικροφωνάκι έφυγε από τη θέση. Όμως, Λευτέρη, είναι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ενώ περνούν ακμή, μένουν κάποια σημάδια, κάποιες ουλές, όπως τις λέμε κοινώς. Και ξέρεις, πέφτει η ψυχολογία του κάθε ενός και της κάθε μίας. Πέφτει με αφορμή βεβαίως ένα σημάδι ή σημάδια τα οποία δεν ευθύνονται και οι ίδιοι απαραίτητα. Μπορεί να είναι οργανικό το ζήτημα και μετά την ακμή που συνήθως την εντοπίζουμε έτσι στην εφηβική ηλικία και μετέπειτα και μετά την εγκυμοσύνη πολλές φορές. Είναι ένα θέμα το οποίο προβληματίζει πολύ το μυαλουδάκι και την ψυχολογία όλου του κόσμου, σε άνδρες και γυναίκες. Αλλά υπάρχει λύση, το λέμε. Εκεί ήθελα και εγώ να καταλήξω, ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να στεναχωριόμαστε και να πέφτει η αυτοπεποίθησή μας για πράγματα τα οποία λύνονται. Και λύνονται αποτελεσματικά. Αποτελεσματικά, γιατί η αισθητική ιατρική το έχει φροντίσει ούτως ή άλλως αυτό, σε μια διαρκή προσπάθεια ούτως ή άλλως που γίνεται εδώ και πολλά χρόνια για να επιτύχει την πλέον ολοκληρωμένη λύση στα προβλήματα του δέρματος. Και έχει πραγματοποιήσει πραγματικά άλματα η αισθητική ιατρική. Γι' αυτό λοιπόν, Λευτέρη, σήμερα επιλέξαμε ένα θέμα που αφορά πολλούς. Μιλάμε για τις ουλές που αφήνει η ακμή αν δεν αντιμετωπιστεί έγκαιρα και με τον κατάλληλο τρόπο. Και μάλιστα, χάρη στην εξέλιξη της κοσμητικής ιατρικής, σήμερα έχουμε πάρα πολλές επιλογές θεραπείας. Βέβαια, γιατί οι ουλές, όπως είπαμε, που μπορεί να προκληθούν και από την ακμή, προσβάλλουν κατά τον ίδιο τρόπο και γυναίκες και άντρες, όπως είπαμε, ανεξαρτήτου ηλικίας. Η αντιμετώπιση των ουλών, λοιπόν, συνήθως δεν αποτελεί και εύκολη υπόθεση. Γιατί έρχεται πλέον η φωτοδυναμική, που αποτελεί μια επιστημονικά επαναστατική, σύγχρονη, μια επεμβατική θεραπεία του ακνεϊκού δέρματος και των ουλών της ακμής για να δώσει τη λύση. Η φωτοδυναμική θεραπεία αποτελεί ένα επαναστατικό όπλο στη θεραπευτική προσέγγιση της ήπιας έως σοβαρής ακμής αλλά και των ουλών. Στοχεύει στην παθογένεια του προβλήματος, δηλαδή το ανθεκτικό βακτηρίδιο πιάκνες. Αρχικά η μέθοδος εφαρμοζόταν για τη θεραπευτική αποκατάσταση χειρουργικών περιστατικών. Η αντιβακτηριδιακή και αντιφλεγμονώδης δράση της όμως οδήγησαν τους δερματολόγους στις αρχές του 2000 στην εισαγωγή της φωτοδυναμικής και στον τομέα της αισθητικής ιατρικής. Η μέθοδος στοχεύει τα επιφανειακά στρώματα της επιδερμίδας, στηρίζεται στην εκπομπή ειδικού μήκους κύματος καθαρού φωτός, απαλλαγμένο από UV ακτινοβολία, γεγονός που καθιστά τη θεραπεία απόλυτα ασφαλή. Το μπλε φως είναι βακτηριοκτόνο. Ελαττώνει την έκρηση του σμίγματος και μειώνει το μέγεθος των σμιγματογόνων αδένων. Το κόκκινο φως διηγείρει τους ινοβλάστες για νεοκολαγονογένεση και ενεργοποιεί την ανάπλαση των ουλών. Λόγω της διπλής δράσης της φωτοδυναμικής, μειώνει τη φλεγμονή, η λιπαρότητα και η ερυθρότητα, αλλά και ρυθμίζεται η υπερπαραγωγή σμίγματος χωρίς το κίνδυνο εμφάνισης αδιαισθητικών ουλών. Αχ, η Oasis Med έχει λύση για όλα. Και καθ' όλη τη διάρκεια που εμείς σας εξηγούμε, βλέπετε και πλάνα ταυτοχρόνως. Και να ευχαριστήσουμε την Oasis Med που είναι στο πλευρό μας, εδώ, δίπλα μας, δίπλα σε εσάς όλους που αντιμετωπίζετε διάφορα θέματα που έχουν να κάνουν με την αισθητική και δίνονται λύσεις. Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Οι ειδικοί τελικά, στους οποίους θα πρέπει να απευθυνόμαστε, να δίνουν έγκαιρα λύσεις και τις ιδανικές για κάθε πρόσωπο, για κάθε δέρμα. Δεν κάνουμε το κεφαλιού μας όταν μιλάμε για αισθητική και όταν μιλάμε για το ίδιο μας το πρόσωπο, που είναι και ο καθρέφτης της ψυχής μας. Κακά τα ψέματα. Το σημαντικότερο είναι να εμπιστευόμαστε τους ειδικούς, γιατί εκείνοι γνωρίζουν, ενώ εμείς πολλές φορές όχι. Έτσι. Και πάνω στην αγωνία μας να διορθώσουμε το πρόβλημα, κάνουμε λάθη. Έτσι. Θέλεις να σου πω και άλλα πράγματα? Να μου πεις, γιατί έχουμε πολλά διαμάντια να πούμε στον κόσμο για να μάθει. Τα διαμάντια, Λευτέρη, δεν είναι μόνο οι καλύτεροι φίλοι των γυναικών. Όπως ξέρεις, οι γυναίκες τα λατρεύουμε, αλλά είναι και οι καλύτεροι φίλοι του δέρματός μας. Θα δούμε αμέσως τώρα πώς η αισθητική ιατρική χρησιμοποιεί ειδικές κεφαλές από επεξεργασμένα διαμάντια με σκοπό την αναγέννηση των κυτάρων της επιδερμίδας. Διαμάντια λοιπόν στην υπηρεσία της ομορφιάς από την υπεύθυνη της Oasis Med στον Άγιο Νικόλαο Λασιθίου, την κυρία Ελένη Δρετάκη. Η μικροδερμαπόξης με διαμάντια αποτελεί μια σύγχρονη εναλλακτική καθαρισμού της επιδερμίδας, η οποία γίνεται με ανώδυνο μηχανικό τρόπο. Η συσκευή φέρει στην άκρη της ένα ειδικό δαχτυλίδι με επεξεργασμένα διαμάντια, το οποίο σύρεται και απολεπίζει ανώδυνα την προβληματική επιδερμίδα.
Με αυτόν τον τρόπο απομακρύνονται τα επιφανειακά στρώματα του δέρματος, παρασύροντας ταυτόχρονα νεκρά κύτταρα και σμίγμα. Καθώς αφαιρείται η ανώτερη στιβάδα της επιδερμίδας, προκαλείται ένα αναγεννητικό αποτέλεσμα. Η ιδέα είναι ότι αν αφαιρέσουμε ή σπάσουμε την κεράτινη στιβάδα της επιδερμίδας, το δέρμα μας το ερμηνεύει ως ήπιο τραυματισμό και εργάζεται υπερορίες για τη γρηγορότερη δημιουργία νέων υγιών κυττάρων στην επιφάνεια. Ως αποτέλεσμα, διαγείρεται η παραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης, ενώ ταυτόχρονα η έκρηση σμίγματος και λιπαρότητα μειώνονται σταδιακά. Οι πόροι μικραίνουν και το δέρμα αποκτά και πάλι τη χαμένη του λάμψη. Άρα αυτό που συμπεραίνω εγώ, να μου πεις άμα κάνω λάθος, είναι ότι με το που εντοπιστεί το πρόβλημα, το αισθητικό, δηλαδή μιλάμε για τις ουλές, θα πρέπει εν τη γενέση του να καταπολεμηθεί, να λυθεί το πρόβλημα. Έτσι δεν είναι? Εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι οι φωτογραφίες που είδαμε στο βίντεο και πόσο το έντονη είναι μετά, η διαφορά. Πάρα Μπράβο. πολύ σημαντικό. Πάντως, αυτό που λέγαμε και προηγουμένως, ότι μια πρόσφατη ακμή, αν δεν θεραπευτεί εγκαίρως τελικά, μπορεί να αφήσει σημάδια στο πρόσωπο και στο σώμα του ασθενούς. Και στην Oasys Med, το είδατε προηγουμένως, θα το δούμε και στη συνέχεια, θα βρείτε αποκλειστικά το Laser V-Beam, την πιο αξιόπιστη λύση για την ανάπλαση των πρόσφατων ουλών ακμής. Περισσότερα βεβαίως θα ακούσουμε και στο βίντεο που ακολουθεί από την αισθητικό της Oasys Med στο Ηράκλειο, κυρία Φωτεινή Λαδά. Στην Oasys Med έχουμε την πολύτιμη ευκαιρία να υποφεληθούμε από τη δράση των σύγχρονων παλμικών λέιζερ χρωστικής μεταβλητής διάρκειας παλμού. Το V-Beam Laser της Candela αποτελεί παγκοσμίως την πιο εξελιγμένη, ασφαλή και αποτελεσματική μέθοδο για τη θεραπεία των πρόσφατων ουλών ακμής. Η δράση του λέιζερ συνίσταται στην απελευθέρωση μιας έντονης δέσμης φωτός, η οποία στοχεύει επιλεκτικά τις βλάβες. Το φως απορροφάται με ασφάλεια, χωρίς να επηρεάζει τους περιβάλλοντες υγιείς ιστούς. Η αποκατάσταση των ουλών γίνεται μέσω της διάσπασης των ινωδών δεσμίδων, αλλά και μέσω της ενεργοποίησης των ινοβλαστών. Οι ινοβλάστες θα διεγείρουν την παραγωγή κολαγόνου με στόχο την πρόκληση της επιθυμητής ανάπλασης. Το λέιζερ είναι εφοδιασμένο με το σύστημα ψήξης DCD, προσφέροντας ικανοποιητική άνεση στον ασθενή και επιπλέον προστασία. Με την έγκαιρη αντιμετώπιση, οι πρόσφατες ουλές ακμής μπορούν να εξελιχθούν σχεδόν στα 100%. Μήπως σου έχει δημιουργηθεί απορία, εάν έχεις παλιές ουλές ακμής, τι μπορείς να κάνεις γι' αυτό? Τι? Εσύ μπορεί να μην έχεις, αλλά μπορεί να ενδιαφέρει τους τηλεθεατές μας. Ήρθε η ώρα για μία ακόμη καινοτομία της Oasys Med. Κλασματικό λέιζερ, Λευτέρη. Το δυνατό λέιζερ ολικής επαναφοράς προσφέρει, ξέρεις τι, αναδόμηση των βλαβών που άφησε πίσω του ο χρόνος. Ενεργοποίηση του κολαγόνου που είναι πάρα πολύ σημαντικό και ανάπλαση ουλών. Τι άλλο να ζητήσουμε? Τίποτα. Τίποτα. Θέση στη σύγχρονη ανάπλαση της επιδερμίδας κατέχει το κλασματικό fractional laser διοξιδίου του άνθρακα, το οποίο αποτελεί μετεξέλιξη των κλασικών αντίστοιχων laser. Ο όρος κλασματικό αναφέρεται στο ένα μόνο κλάσμα του δέρματος που εκτίθεται στη δέσμη φωτός σε σύγκριση με παλιότερες θεραπείες. Το λέιζερ στοχεύει στην εξάχνωση νερού που περιέχεται στο δέρμα. Αντί να εξαχνώσουμε όμως ολόκληρη την επιφάνεια της επιδερμίδας, η νέα fractional θεραπεία επεμβαίνει με επιλεκτική σάρωση δεκάδων δεσμών μικρότερης διαμέτρου. Η δράση του προκαλεί ελεγχόμενους μικροτραυματισμούς και ειδικές θερματικές ζώνες. Το υγιές δέρμα μένει ανέπαφο και εργάζεται για την παραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης. Ως αποτέλεσμα, τα επιφανειακά κύτταρα στις στοχευμένες περιοχές θα αναγεννηθούν και το δέρμα θα αποκτήσει και πάλι ομαλή υφή, χωρίς τις παρενέργειες και επιπλοκές προηγούμενων μεθόδων. Σημαντικό πλεονέκτημα της θεραπείας είναι πως η ευεργετική δράση της ενεργειακής θέσμης των κλασματικών λέιζερ δεν σταματά στην κάθε συνεδρία, αλλά δουλεύει υπέρ μας και για αρκετό διάστημα μετά την ολοκλήρωσή τους.
Ας δούμε όμως τώρα και κάποιες χρήσιμες συμβουλές, κάποια χρήσιμα tips που έχουν να κάνουν με την πρόληψη της σμηματόριας προσώπου αλλά και των υποτροπών ακμής, ώστε να αποφύγουμε τη δημιουργία αντιαισθητικών ουλών. Θα στα πω ένα-ένα και κοίτα να το βάλεις καλά στο μυαλό σου, λοιπόν. Κάθε πληροφορία σου. Τελικά, η ηλιακή ακτινοβολία αποτελεί σύμμαχο ή εχθρό για την εξέλιξη του σμηματοριακού δερματός? Τι ξέρεις? Εσύ ξέρεις. Λοιπόν, άκου τώρα να σου πω. Είμαι έτοιμη, πες μου. Μικρά διαστήματα λοιπόν έκθεση στον ήλιο μπορεί να είναι ευεργετικά. Όμως η υπερβολική έκθεση στην ηλιακή ακτινοβολία μπορεί να πυροδοτήσει και την υπερπαραγωγή σμίγματος. Η συχνή χρήση αντιλιακού, που τελικά δεν αφήνει λιπαρότητα, είναι απαραίτητη, καθώς και η επιλογή ήπιων καθαριστικών δέρματος, 1 με 2 περίπου φορές την ημέρα. Επίσης, κρατήστε το αυτό, η επιλογή 100% βαβακερών υφασμάτων είναι προτιμότερη, καθώς απορροφούν σωστότερα τον υδρότα και επιτρέπουν στο δέρμα να αναπνέει. Μην ξεχνάτε, δεν αφοράτε καπέλο και γυαλάκια ηλίου, ενώ η επίσκεψη στο δερματολογικό ιατρείο για εντατικές θεραπείες που γίνονται, η ασπίδα της επιδερμίδας ενάντια στις βλάβες της έντονης ηλιοφάνειας είναι άκρος σημαντική. Θα σε ρωτήσω την επόμενη Τετάρτη που θα είναι η Oasis Med μαζί μας. Αν τα θυμάσαι. Και καθηλωτικός. Αλλά να ξέρεις, περισσότερο με νοιάζει να τα συγκράτησαν οι τηλεθεατές. Είμαι σίγουρη ότι τα συγκράτησαν. Να συνοψίσουμε λοιπόν. Ναι. Η ακμή είδαμε ότι πλέον δεν πρέπει να φαντάζει ως εχθρός για την επιδερμίδα μας. Υπάρχουν σύγχρονες λύσεις, οι οποίες υπόσχονται εξαιρετικά και ασφαλή αποτελέσματα. Και κυρίως σε πάρα πολλές περιπτώσεις χωρίς την ανάγκη για παράλληλη αγωγή με χάπια, που είναι το πιο σημαντικό κατ' εμέ. Για ακόμη περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε το site της Oasis Med, dermaclinic.oasismed.gr, και εμπιστευτείτε τους ειδικούς στα κέντρα της Oasis Med σε Ηράκλειο, Ρέθυμνο και Άγιο Νικόλαο Λασιθίου. Ευχαριστούμε, Oasis Med. Σε ευχαριστούμε για μία ακόμα φορά. Ραντεβού την Τετάρτη.